Με τη βοήθεια του πρώτου μας καλεσμένου, του κυρίου Παναγιώτη Κυριακόπουλου, οικονομολόγου αλλά και ερευνητή στο Warwick Business School. Καλό σας απόγευμα. Καλό απόγευμα. Μεγάλη μου χαρά και τιμή να είμαι σήμερα μαζί σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Σας ευχαριστούμε πολύ και εμείς. Τώρα στη χώρα μας πολύ λίγο αναμένεται μια πολυτέλεια καινοτομίας και στην χρωματουργία Πειραιώς αλλά και στο THES InTech στην Θεσσαλονίκη. Πείτε μας λοιπόν, γιατί μέχρι πρότινος η Ελλάδα δεν είχε τεχνολογικά πάρκα και τι ακριβώς είναι και τι θα προσφέρουν στη χώρα μας. Βεβαίως, όπως πολύ σωστά υπογραμμίσατε, δύο είναι τα μεγάλα εμβληματικά έργα τα οποία έρχονται στην Ελλάδα. Το ένα είναι το Χροπή, στην πρώην χρωματουργία Πειραιώς, το οποίο είναι η πολιτεία καινοτομίας. Επαναπροκηρύχθηκε ο διαγωνισμός και αναζητείται ανάδοχος ώστε να προχωρήσει η κατασκευή του. Και το άλλο είναι το THES InTech, που είναι το τεχνολογικό πάρκο τέταρτης γενιάς. Για αυτό το τεχνολογικό πάρκο εκδόθηκε το προεδρικό διάταγμα τον προηγούμενο μήνα, οπότε προχωράει η κατασκευή του, ώστε σε 2 χρόνια από σήμερα που μιλάμε να είναι έτοιμο και να βρουν έδαφος εκεί οι πρώτες επιχειρήσεις. Για τον κόσμο που ίσως δεν γνωρίζει τι είναι το τεχνολογικό πάρκο, αν μπορούμε να το πούμε εν συντομία σε μία πρόταση, είναι μεγάλοι χώροι στους οποίους στεγάζονται πολλές εταιρείες. Αυτές οι εταιρείες στην ουσία είναι πολλών ταχυτήτων. Αν σκεφτούμε ότι μπορούμε να βρούμε εκεί μέσα και startups, νεοειδρυθήσεις εταιρείες από ερευνητικές ομάδες, από επιχειρηματίες, εταιρείες οι οποίες βρίσκονται στις θερμοκηπίδες, στους επιταχυτές, accelerators, αλλά και εδραιωμένες εταιρείες που έχουν διάφορα τμήματα έρευνας και ανάπτυξης, ερευνητικά κέντρα. Οπότε βλέπουμε πως όλων των ταχυτήτων οι επιχειρήσεις βρίσκουν ένα πρόσφορο έδαφος και στην ουσία βρίσκουν μια στέγη μέσα σε αυτά τα επιχειρηματικά οικοσυστήματα. Αυτά τα επιχειρηματικά οικοσυστήματα οφείλουν και πρέπει να συνεργάζονται τόσο με ερευνητικά ιδρύματα, με πανεπιστήμια. Εδώ αξίζει να σημειώσουμε ότι αν δεν συνεργάζονται με ερευνητικά κέντρα και πανεπιστήμια, δεν θα έχουμε αυτό το added value, αυτή την προστιθέμενη αξία της γνώσης, της καινοτομίας, της μεταφοράς γνώσης, γιατί ναι μεν χρειάζεται και η επιχειρηματικότητα, αλλά σίγουρα χρειάζεται και η καινοτομία, η γνώση των ακαδημαϊκών ιδρυμάτων, τα εργαστήρια. Όλα αυτά είναι ιδιαίτερα σημαντικά. Κύριε Κυριακόπουλε, μας εξηγήσατε πάνω κάτω σε ποιες εταιρείες, σε ποιους κλάδους, σε ποιες startup επιχειρήσεις απευθύνεται. Αλλά για να το φέρουμε λίγο στα δικά μας δεδομένα περισσότερο, να το αντιληφθούμε καλύτερα με παραδείγματα, πείτε μας, θα μπορούσε να φιλοξενήσει μεγάλους τεχνολογικούς κολοσσούς που θέλουν να έχουν μια έδρα και στην Ελλάδα, θα μπορούσε να φιλοξενήσει μικρές startup επιχειρήσεις και γενικότερα σε ποιους ακριβώς κλάδους θα μπορούσε να συμβάλλει ένα ή 2 τέτοια τεχνολογικά πάρκα που θα έχουμε σε πολύ λίγο στη χώρα μας. Σίγουρα μπορεί να στεγάσει εταιρείες οι οποίες είναι και εδραιωμένες, μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες, μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας, η Amazon, η Pfizer, όλοι αυτοί οι κολοσσοί, οι τεχνολογικοί κολοσσοί, σίγουρα μπορούν να βρουν στέγη σε αυτά τα επιστημονικά παύλα τεχνολογικά πάρκα. Αλλά και οι startups. Startups κυρίως από κλάδους καινοτόμους, νανοτεχνολογίας, βιοτεχνολογίας, startups που βρίσκονται σε κλάδους φαρμακευτικής κατασκευής, αυτές που ασχολούνται με την ενέργεια, δηλαδή κλάδοι οι οποίοι είναι ιδιαίτερα καινοτόμοι. Σίγουρα startups οι οποίες δεν είναι σε κλάδους προηγμένους, σε κλάδους καινοτόμους που έχουν να προσφέρουν κάτι πολύ καινούριο. Σίγουρα τα επιστημονικά πάρκα έχουν ένα πιο πρόσφορο έδαφος σε κλάδους οι οποίοι είναι πιο καινοτόμοι και είναι στην ουσία οι κλάδοι οι οποίοι μας νοιάζουν. Κλάδοι πληροφορικής, κλάδοι που έχουμε διάφορες εφαρμογές, κλάδοι ενέργειας, ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, όλα αυτά τα οποία είναι ιδιαίτερα σημαντικά και καινοτόμα για επιχειρήσεις και σίγουρα έχουν να προσφέρουν ιδιαίτερα σημαντικά ωφέλη για την κοινωνία. Και αντιλαμβανόμαστε και πόσο ωραίο θα είναι όλες αυτές οι επιχειρήσεις, όλοι αυτοί οι κλάδοι που έχουν να κάνουν με την τεχνολογία, κατά κάποιο τρόπο να συστεγάζονται, αλλά στα πιο βαθύτερα και στα πιο ουσιώδη, ποια πιστεύετε ότι αναμένεται να είναι η συμβολή τους για την εγχώρια οικονομία και ανάπτυξη? Σίγουρα τα ωφέλη δεν περιορίζονται μόνο στην ανταλλαγή γνώσης μέσα σε αυτό το επιχειρηματικό οικοσύστημα, επειδή θα υπάρχουν και οι startups και οι ιδρυωμένες επιχειρήσεις. Οπότε θα έχουμε στην ουσία
τα διάφορα ωφέλη για ανταλλαγή γνώσεων, συνέργειας κτλ. Αλλά αυτά ωφέλη επεκτείνονται και έξω από το επιχειρηματικό οικοσύστημα. Γιατί σίγουρα θα δημιουργηθούν πολλές και καλές θέσεις εργασίας. Σίγουρα θα συμβάλλει στην ενίσχυση του ΑΕΠ. Παραδείγματος χάρη, μόνο το Thesintec υπολογίζεται ότι θα αυξήσει το ΑΕΠ της Θεσσαλονίκης κατά 2%. Οπότε φανταστείτε πόσο πλούτος θα παραχθεί από αυτές τις επιχειρήσεις. Φανταστείτε πόσες νέες πατέντες, πόσες πατέντες ευρεσιτεχνίας θα κατοχυρωθούν. Σίγουρα πόσες θέσεις εργασίας θα δημιουργηθούν, όχι μόνο στην οικοδόμηση αυτών των επιχειρηματικών πάρκων, αλλά και στη συγκράτηση νέων ταλέντων που ίσως, αν δεν βρίσκανε δουλειά, θα φεύγανε στο εξωτερικό. Οπότε είναι πολλά τα ωφέλη, τόσο για την τοπική κοινωνία, όσο και για την εθνική οικονομία. Αλλά και σίγουρα τα ωφέλη θα είναι σίγουρα και για τις επιχειρήσεις που θα βρουν στέγη μέσα σε αυτά τα επιχειρηματικά οικοσυστήματα. Εμείς, έτσι όπως το συζητάμε, προσπαθούμε να το φανταστούμε, γιατί κάτι παρόμοιο στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Ωστόσο, πάρκα τεχνολογίας και επιστημονικά και τεχνολογικά πάρκα υπάρχουν και στην υπόλοιπη Ευρώπη και σε Γαλλία και σε Ασία. Θα μπορούσε και σε Ηνωμένο Βασίλειο, θα μπορούσε ένα τέτοιο πρότυπο μοντέλο να έρθει και στη χώρα μας? Ποιες αλλαγές πιστεύετε ότι θα έπρεπε να γίνουν? Ποια είναι τα δεδομένα τα οποία μπορεί να στηρίξει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή? Ακριβώς. Τα επιστημονικά και τεχνολογικά πάρκα είναι από την αρχαιότητα, με την έννοια ότι, όπως γνωρίζουμε, το πρώτο επιστημονικό πάρκο είναι τη Silicon Valley στην Αμερική. Οπότε βλέπουμε πως αυτή η ιδέα βρίσκει έδαφος και σε άλλες χώρες. Στην Ελλάδα είχαμε κάποια επιστημονικά πάρκα στο Λαύριο, στο Ηράκλειο Κρήτης, στην Ήπειρο. Αλλά αλήθεια σίγουρα δεν ήταν αυτό που λέγαμε της τέταρτης γενιάς, τα υπερσύγχρονα νέα τεχνολογικά πάρκα, τα οποία θα έρθουν τα επόμενα χρόνια στην Ελλάδα. Σίγουρα τα μνημόνια συνεργασίας και η συνεργασία μεταξύ των εγχώριων επιστημονικών πάρκων και των πάρκων σε άλλες χώρες του εξωτερικού, σίγουρα πρέπει και οφείλουμε να δώσουμε έμφαση ώστε να αναπτυχθούν αυτές οι συνέργειες, ώστε να έχουμε και στο μέλλον περισσότερα επιστημονικά πάρκα. Σίγουρα κάποιες χώρες έχουν πολλά επιστημονικά πάρκα. Παραδείγματος χάρη, η Αμερική και το Ηνωμένο Βασίλειο είναι οι χώρες οι οποίες, αν μπορούμε να πούμε, προηγούνται στον αριθμό των επιστημονικών πάρκων. Αλλά σίγουρα και άλλες χώρες, όπως είναι η Γερμανία, όπως είναι η Ολλανδία, η Γαλλία, έχουν αρκετά επιστημονικά πάρκα, και η Ασία. Αλλά σίγουρα βλέπουμε ότι αυτό το concept, αυτή η ιδέα, βρίσκει έδαφος σε πολλές χώρες. Σίγουρα για να έρθουν περισσότερα επιστημονικά πάρκα, χρειάζεται να δοθεί έμφαση τόσο σε φορολογικά κίνητρα, ώστε να ενισχυθεί στην ουσία η δημιουργία νέων επιστημονικών πάρκων, αλλά και σίγουρα να αναπτυχθούν αυτές οι συνέργειες, ώστε να δώσουμε το κίνητρο σε κάποια επιστημονικά πάρκα που δραστηριοποιούνται στο εξωτερικό να βρουν έδαφος στην Ελλάδα. Γιατί σίγουρα η Ελλάδα δεν έχει σε τίποτα να ζηλέψει. Έχουμε τόσο λαμπρά μυαλά, έχουμε τόσο και εταιρείες οι οποίες θέλουν να επεκταθούν στην Ελλάδα, έχουμε τόσο καινοτόμα προϊόντα, δηλαδή δεν υπολοιπόμαστε σε τίποτα από διάφορες χώρες του εξωτερικού. Οπότε σίγουρα αυτό το μοντέλο μπορεί να λειτουργήσει τόσο στην Ελλάδα και να βρούμε το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα. Και επίσης τα επιστημονικά πάρκα σίγουρα μπορούν να αποτελέσουν ανταγωνιστικό πλεονέκτημα τόσο και για την περιφερειακή ανάπτυξη της χώρας, πηγαίνοντας σε κάποιο ενδεχομένως νησιά με αεροδρόμιο, ώστε να είναι εύκολη πρόσβαση των επιχειρηματιών που θέλουν να δραστηριοποιηθούν εκεί, και να αντιμετωπίσουν σίγουρα και το πρόβλημα της ανεργίας και της προσέλκυσης κεφαλαίων. Και ενισχύοντας και τον συνεδριακό τουρισμό, που σίγουρα και σε Αθήνα και σε Θεσσαλονίκη είναι ζητούμενα και για τις δύο αυτές πόλεις. Πιστεύετε ότι αναφερθήκατε σε διάφορους τομείς, αναφερθήκαμε και στις startup επιχειρήσεις που μπορούν να συμμετέχουν στα τεχνολογικά πάρκα, και το εύρος αυτών των δραστηριοτήτων είναι σίγουρα μεγάλο. Αλλά ένας από αυτούς τους τομείς που απασχολεί πάρα πολύ και την Ελλάδα είναι ο πρωτογενής τομέας, που σε αυτόν κιόλας στηρίζεται και βασίζεται. Ποια θα μπορούσε να είναι η συμβολή η συμβολή της αγροτεχνολογίας στη χώρα μας και συγκεκριμένα σε αυτό το τομέα? Όπως πολύ σωστά επισημάνατε, η αγροτεχνολογία ή αλλιώς το Agritech παίζει ένα καθοριστικό ρόλο στην Ελλάδα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί σίγουρα είναι το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα. Το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα με την έννοια ότι το 20%
της γεωγραφικής κατανομής της Ελλάδος βρίσκεται σε αγροτικές περιοχές. Οπότε φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι να δώσουμε έμφαση τόσο στα επιστημονικά πάρκα, όσο και στις επιχειρήσεις που θέλουν να βρουν έδαφος μέσα σε αυτά, στο Agritech. Φανταστείτε να έχουμε drones που να προβλέπουν και να αντιμετωπίζουν τις πυρκαγιές σε απομακρυσμένες περιοχές, διάφορα ρομπότ τα οποία βοηθούν τόσο στη συγκομιδή όσο και στην αντιμετώπιση διάφορων προβλημάτων γιατί λόγω κλιματικής κρίσης σίγουρα οι εισοδιές αντιμετωπίζουν όλο και περισσότερα αυξανόμενα προβλήματα. Η κλιματική αλλαγή είναι εδώ για να μείνει, οπότε πρέπει εμείς να είμαστε ένα βήμα πιο μπροστά και να δούμε πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Γιατί σίγουρα η κλιματική κρίση έφερε πολλές αλλαγές και στον τρόπο και στην υγρασία και στη θερμοκρασία εδάφους και στα ζυζάνια και σε όλα αυτά τα παράσιτα τα οποία έρχονται και βλάπτουν τις καλλιέργειες, και αυτό έρχεται και διαταράσσει στην ουσία την εφοδιαστική αλυσίδα και έχει στη συνέχεια πρόβλημα μέσω της αύξησης τιμών όλων αυτών των προϊόντων. Οπότε πρέπει να δοθεί έμφαση σε όλες αυτές τις επιχειρήσεις που αντιμετωπίζουν όλα αυτά τα κέραια προβλήματα των αγροτικών περιοχών και στην ουσία να έρθει να αντιμετωπίσει όλα αυτά τα προβλήματα. Αυτό θα έχει και πολύ θετικό αντίκτυπο στην συγκράτηση των τιμών. Γιατί όταν θα έχουμε εταιρείες οι οποίες αντιμετωπίζουν όλα αυτά τα προβλήματα, σίγουρα δεν θα έχουμε αυτόν τον εκτροχιασμό των τιμών στα φρούτα, στα λαχανικά, που είναι ιδιαίτερα σημαντικά για την Ελλάδα. Κύριε Κυριακόπουλε, και μένοντας σε αυτό, γιατί όντως τα προβλήματα της κλιματικής κρίσης και τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο πρωτογενής τομέας στην Ελλάδα είναι ήδη γνωστά και κάνουν ήδη την εμφάνισή τους. Και όπως είπατε νωρίτερα, και η Ελλάδα είναι μια χώρα που ήδη έχει επενδύσει στην καινοτομία. Για ποιο λόγο δεν βλέπουμε αυτόν τον κλάδο να χρησιμοποιεί αυτά τα εργαλεία και αυτά τα μέσα ήδη? Σίγουρα κάποια ερευνητικά κέντρα δίνουν έμφαση σε αυτά τα εργαλεία, αλλά δεν υπάρχει ένα ολοκληρωμένο εθνικό κέντρο για την αγροτεχνολογία, και είναι κάτι το οποίο το έχω υπογραμμίσει και σε μια εκδήλωση στην οποία διοργανώθηκε την προηγούμενη εβδομάδα με την υποστήριξη της Βρετανικής Πρεσβείας στην Αθήνα, και ήταν θεματική με την έννοια ότι επικεντρωθήκαμε στο Agritech. Και υπογράμμισα πόσο σημαντικό είναι η δημιουργία ενός εθνικού κέντρου καινοτομίας συγκεκριμένη για την αντιμετώπιση όλων αυτών των προβλημάτων, που να δίνει έμφαση στη καινοτομία και στα νέα προϊόντα, να χαράσει εθνική στρατηγική, να χαράσει ποιες είναι οι νέες τάσεις στο εξωτερικό και να βοηθάει όλες εκείνες τις startups που θέλουν να δραστηριοποιηθούν στον πρωτογενή τομέα, που θέλουν να δραστηριοποιηθούν στις νέες τεχνολογίες, με στόχο τον αγροτικό τομέα. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό να βοηθάμε αυτές τις startups, γιατί πολλές φορές δεν ξέρουν ποιες είναι οι νέες τάσεις στο εξωτερικό, δεν έχουν πληροφόρηση για το ποιες είναι οι πηγές χρηματοδότησης, πού να απευθυνθούν ή ποιοι άλλοι είναι οι παίκτες στο εξωτερικό, ώστε να έχουμε διάφορες συνέργειες, να έχουμε διάφορη ανταλλαγή πληροφοριών, που είναι όλα ιδιαίτερα σημαντικά στην αρχή για τις startups. Βλέπουμε πόσο σημαντικός είναι ο κλάδος των startups. Μόνο στην Ελλάδα αξίζει να σημειώσουμε ότι το 2022 η αξία των startups στην Ελλάδα ήταν στα 8,2 δις, και βλέπουμε πόσο σημαντικό είναι αυτό το οικοσύστημα, το επιχειρηματικό οικοσύστημα στην Ελλάδα. Βλέπουμε επίσης πόσο σημαντικά είναι πόσο έχουμε success story. Έχουμε, παραδείγματος χάρη, η Viva Wallet που αποτιμήθηκε στο 1 δις από την JP Morgan. Έχουμε την Blue Ground. Έχουμε τόσα success story στην Ελλάδα. Οπότε αν δώσουμε έμφαση σε διάφορες νέες startups, φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι να έχουμε τόσο σημαντικό ένα οικοσύστημα επιχειρηματικότητας, καινοτομίας, και πόσο σημαντικό είναι να το υποστηρίξουμε εν τέλει. Πολύ σωστά, και όντως αναφέρατε και εσείς και τα παραδείγματα καινοτομίας στη χώρα μας και γενικά αυτού του συγκεκριμένου οικοσυστήματος είναι πάρα πολλά. Τι πιστεύετε ότι έχει να προσφέρει συγκεκριμένα σε μια νέα startup εταιρεία η ενσωμάτωσή της, η συστέγασή της, ένα βήμα λίγο πιο κοντά στην έρευνα, αν συμμετέχει στο συγκεκριμένο πάρκο, και αν αμέσως μετά τα πρώτα 24 ώρα της ανακοίνωσης υπήρξε ήδη ενδιαφέρον από όλες αυτές τις πολλές επιχειρήσεις που αναφέραμε, μικρές και μεγάλες?
Σίγουρα τα ωφέλη είναι πολλά, γιατί το ένα και βασικό είναι ότι βρίσκεις χώρο και στέγαση από το να νοικιάζει κάποια startups, παραδείγματος χάρη τα γραφεία της σε έναν απομακρυσμένο χώρο ή σε ένα χώρο που θα είναι απομονωμένη εν τέλει. Σίγουρα εκεί μέσα αλληλεπιδρά με όλες τις υπόλοιπες εταιρείες που αλήθεια βρίσκονται στο ίδιο στάδιο με αυτή, να αντιμετωπίζουν τα ίδια προβλήματα, τις ίδιες ανησυχίες. Οπότε με την ανταλλαγή γνώσεων, με τα co-working spaces, με τα συνέδρια, με την πρόσβαση σε πηγή χρηματοδότησης, με mentorship, έχουμε κάποιο μέντορα, έχουμε διάφορη υποστήριξη. Όλα θα είναι πολύ σημαντικά στα πρώτα βήματα των startups. Οπότε σίγουρα αυτό είναι ένα από τα βασικά ωφέλη. Ένα δεύτερο όφελος σίγουρα είναι, όπως είπαμε, όλη αυτή η καθοδήγηση που έρχεται στις startups και τις βοηθάει στο να αναπτυχθούν, γιατί ναι, είναι σημαντικό όχι μόνο η δημιουργία αλλά και το scale-up που λέμε των startups, ώστε να αναπτυχθεί αυτή η εταιρεία και γρήγορα και να διεθνοποιηθεί ενδεχομένως στο εξωτερικό. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι η επαφή με διάφορους επενδυτές. Έχουμε τα Venture Capitals, έχουμε τους Business Angels. Οπότε, σίγουρα η συμμετοχή σε διάφορες εκδηλώσεις είναι ιδιαίτερα σημαντικές για τους Start-Uppers. Κύριε Κυριακόπουλε, ναι, ολοκληρώστε. Επίσης, βλέπουμε πόσο σημαντική είναι η ανταλλαγή με εδραιωμένες εταιρείες, τη Landing Company. Οπότε βλέπουμε πόσο σημαντική είναι η ανταλλαγή, το knowledge transfer που λέμε, μεταξύ των προηγμένων εταιριών, των εδραιωμένων και των πιο αναπτυσσόμενων, των πιο νεοειδρυθήσεων εταιριών. Κύριε Κυριακόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες αυτές τις πληροφορίες, για την ανάλυση των τεχνολογικών και επιστημονικών πάρκων. Εμείς εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε, φυσικά, για να δούμε ακριβώς και να δώσουμε το χρονικό πλαίσιο του καινούριου εγχειρήματος. Αλλάζουμε